γεννήθηκε το 250 μετά Χριστόν από ειδωλολάτρες γονείς στο νίκιο της Αιγύπτου, δηλαδή το σημερινό Κάιρο. Εκείνη την εποχή στη Ρώμη βασίλευαν ο Μαξιμιανός και ο Διοκλητιανός, οι πιο σκληροί πολέμοι του χριστιανισμού. Όταν ο Μινάς μεγάλωσε, πήγε στην Κιουτάχια της Φρυγίας και κατατάχθηκε στο επικό τάγμα των Ρουταλικών, έχοντας για αρχηγό του τον ταξίαρχο Φυρμιλιανό. Τότε αφοσιώθηκε στις τάξεις του στρατού και διακρίθηκε για την ανδρεία του και τη σωματική του δύναμη. Σε εκείνα τα μέρη έμαθε για τον Χριστό και σύντομα πίστεψε στην διδασκαλία του Ιησού και έγινε χριστιανός. Λίγο καιρό αργότερα ξέσπασε φοβερός διωγμός κατά των οπαδών του Ναζωραίου. Ο αυτοκράτορας έδωσε διαταγή να συλλαμβάνονται οι χριστιανοί και αν δεν δέχονται να αλλάξουν την πίστη τους, να τιμωρούνται σκληρά και απάνθρωπα μέχρι θανάτου. Τότε ο Μινάς, θέλοντας να διαμαρτυρηθεί για την άδικη στάση των ειδωλολατρών, έφυγε από το τάγμα που υπηρετούσε και αποφάσισε να ασκητεύσει, ασχολούμενος με το Λόγο του Θεού. Γι' αυτό κατέφυγε σε ένα βουνό, μακριά από τα μάτια του κόσμου, και άρχισε να προσεύχεται με περισσότερο ζήλο, να νηστεύει και να μελετά τις γραφές. Η αγάπη και η ευσέβεια του Αγίου για τον Θεό ήταν τόσο μεγάλη που όλα εκείνα τα χρόνια τον παρακαλούσε να του δίνει θάρρος, γιατί επιθυμούσε να ομολογήσει την πίστη του και να χύσει το αίμα του για αυτόν. Σε ηλικία 50 ετών, ο Μινάς, γεμάτος από θερμή πίστη, ένιωσε πως έφτασε η ώρα να ομολογήσει δημόσια τον Χριστό και να λάβει το στεφάνι του μαρτυρίου. Έτσι κατέβηκε από το βουνό και επέστρεψε στην πόλη την ημέρα που οι ειδωλολάτρες γιόρταζαν και είχαν συγκεντρωθεί όλοι μαζί, πίνοντας κρασιά, απολαμβάνοντας χορούς και βλέποντας θεάματα και αγώνες υποδρομίας. Τότε στάθηκε στη μέση του πλήθους και φώναξε: «Λάτρεις των ειδόλων, μάθετε καλά πως ο Χριστός είναι ο μόνος αληθινός Θεός, ενώ τα αγάλματα που προσκυνάτε είναι ξύλινα και άψυχα». Όταν οι ειδωλολάτρες άκουσαν τα λόγια του Αγίου, τον άρπαξαν και τον πήγαν στον διοικητή της πόλης, τον Πύρο, ο οποίος παρακολουθούσε από το θρόνο του τη γιορτή. Τότε εκείνος διέταξε να τον φυλακίσουν μέσα μέχρι την επόμενη ημέρα. Μόλις ξημέρωσε, ο διοικητής κάλεσε τον Άγιο για να τον ανακρίνει και να μάθει ποιος ήταν. Εκείνος τότε απάντησε: «Ονομάζομαι Μινάς, κατάγαμαι από την Αίγυπτο και κάποτε ήμουν στρατιώτης. Βλέποντας όμως πως εσείς οι ειδωλολάτρες είστε ασεβείς προς τον Θεό και τον μάχεστε, άφησα τα αξιώματά σας και κατέφυγα στο βουνό ζώντας ασκητικά. Τώρα βρίσκομαι μπροστά σας για να ομολογήσω πως ο Χριστός είναι ο μόνος αληθινός Θεός». Τότε ο Πύρος τον κατηγόρησε ότι βλασφήμισε τους θεούς, αλλά και ότι λιποτάκτησε από τον στρατό. Γι' αυτό του πρότεινε να ζητήσει συγχώρεση από τον αυτοκράτορα για την ασέβεια που έδειξε, να προσκυνήσει τα είδωλα και τότε αν θέλει θα μπορέσει να επιστρέψει ξανά στο επικό του τάγμα. Αλλά ο Άγιος απάντησε με παρησία: «Μην νομίζεις, άρχοντα, ότι ήρθα εδώ για να μου δώσεις τιμές και δώρα, ούτε να πιστέψεις ότι θα με κάνεις ποτέ δούλου του διαβόλου, ο οποίος κρύβεται πίσω από τα άψυχα είδωλά σας. Μα βρίσκομαι εδώ για να ομολογήσω τον μόνον αληθινό Θεό και σωτήρα μας, Ιησού Χριστό, που θα βασιλεύει εις τους αιώνες, και μακάριος θα είναι αυτός που θα τον πιστέψει και θα τον ακολουθήσει μέχρι τέλους».
Εξοργισμένος ο Πύρος από τα λόγια του Μινά, έδωσε εντολή να τεντώσουν το σώμα του Αγίου, δίνοντάς τον από τα 4 άκρα του και να τον μαστιγώσουν αλίπητα με βούνευρα. Οι στρατιώτες εκτέλεσαν αμέσως τη διαταγή και το μαστίγιο άρχισε να χαρακώνει τις άρκες του Αγίου Μινά, καθώς έπεφτε με δύναμη πάνω του. Μα εκείνος δεν φοβόταν τον πόνο, γιατί ο Θεός τον ενθάρρυνε να αντέξει στα μαρτύρια για να πάρει αξίως το λόλαμπρο στεφάνι του μαρτυρίου. Εκεί που βασάνιζαν τον Άγιο, έτυχε να τον δει ένας παλιός του φίλος, ο Πηγάσιος. Τότε τον πλησίασε και του είπε: «Δεν βλέπεις δύστιχε ότι το σώμα σου έχει ξεσκιστεί από τα χτυπήματα και ότι σε λίγο θα πεθάνεις? Πήγαινε λοιπόν και προσποιήσου ότι προσκυνάς τα είδωλα για να γλιτώσεις τον θάνατο». Αλλά μόλις τον άκουσε ο Μινάς, είπε θυμωμένα: «Πώς μπορώ να αρνηθώ την αλήθεια και να δεχτώ το ψεύδος? Είναι τυφλά τα μάτια της ψυχής σου, Πηγάσιε, και δεν μπορούν να δουν το ανέσπυρο φως του Χριστού, γι' αυτό με συμβουλεύεις τόσο λανθασμένα. Αξίζει ο θάνατος του σώματος για την υπεράσπιση της αλήθειας, αλλά είναι άχρηστη αυτή η ζωή αν υποστηρίζεις το ψέμα και την πλάνη». Όταν ο Πύρος είδε πως ο Μινάς δεν δεχόταν να ζητήσει συγγνώμη από τον αυτοκράτορα, θύμωσε ακόμα πιο πολύ και διέταξε να τον δέσουν σε ένα δοκάρι και να ξεσκίσουν το σώμα του με σιδερένια νύχια. Αμέσως 2 αδίστακτοι στρατιώτες άρχισαν να κομματιάζουν το μάρτυρα. Ο Άγιος υπέμενε αγώγιστα και με μεγάλη καρτερικότητα τους ανυπόφορους πόνους. Κατόπιν ο τύραννος διοικητής έδωσε εντολή να τρίψουν πάνω στις πληγές του μάρτυρα τρίχινα σακιά για να γίνει το βασανιστήριο πιο φοβερό. Όμως ο Άγιος, σαν να μην στενόταν τίποτα, προσευχόταν χαρούμενος και έλεγε τους λόγους του Ευαγγελίου: «Μη φοβάστε αυτούς που θα βλάψουν και θα θανατώσουν το σώμα σας, γιατί την ψυχή σας δεν θα μπορέσουν να την αφαιρέσουν». Σαν είδε ο σκληρόκαρδος Πύρος πως αυτό το βασανιστήριο έμοιαζε με παιχνίδι για το Μινά, παρήγγειλε να κάψουν με αναμένες λαμπάδες τις πληγές του και όλο το σώμα του. Έτσι οι δήμοι άναψαν δαδιά και άρχισαν να του καίνε τα χέρια, τα πόδια, το στήθος, τα πλευρά και την πλάτη, ενώ ο αέρας μύριζε καμένη σάρκα. Η πόνη ήταν αβάστακτη, αλλά ο Θεός δυνάμωνε τον Άγιο για να αντέξει και σε αυτό το απάνθρωπο μυστήριο. Ύστερα ο φθονερός διοικητής, για να κάμψει το γενναίο φρόνημα του Αγίου, πρόσταξε να ρίξουν στο χώμα σιδερένια τριβόλια και να τον σύρουν γυμνό πάνω σε αυτά. Το μαρτύριο κράτησε για πολλή ώρα, αλλά ο Άγιος υπέμεινε δοξάζοντας τον Θεό. Τότε ο Πύρος διέταξε να δείρουν αλίπητα στο κεφάλι και το λαιμό το μάρτυρα με ραβδιά που είχαν αγκάθια, έτσι ώστε να ξεσκίζεται το πρόσωπό του και να αιμορραγεί ασταμάτητα. Στο τέλος, ο διοικητής κατάλαβε πως δεν μπορούσε να πείσει τον Μινά να προσκυνήσει τα είδωλα, γι' αυτό διέταξε να τον αποκεφαλίσουν έξω από την πόλη. Στο δρόμο ο Άγιος συνάντησε κάποιους χριστιανούς και τους ζήτησε κρυφά μόλις πεθάνει να μεταφέρουν το σώμα του στην πατρίδα του, την Αίγυπτο. Όταν έφτασαν στον τόπο εκτέλεσης, ο μάρτυρας γονάτισε και ευχαρίστησε το Θεό που τον βοήθησε να κρατήσει την πίστη του μέχρι τέλους και να υποφέρει για χάρη του. Ύστερα οι στρατιώτες τον αποκεφάλισαν και έκαψαν το λιψανό του.